καλύτερα τη μητρότητα. Με διάφορα πράγματα ήταν δημιουργικό. Με βοήθησε αρχικά ο τρόπος που η συντονίστρια έχει οργανώσει την δομή των συναντήσεων. Ήταν πολύ ανθρώπινος ο τρόπος, υπήρχε αποδοχή, δεν υπήρχε κριτική και το γεγονός ότι όλοι όσοι συμμετείχαμε είχαμε τη διάθεση να μοιραστούμε και να ακούσουμε ένα στον άλλο. Πάρα πολύ νομίζω το ότι ήταν η κυρία Ελίζα που ήταν ένα οικείο άτομο και η Καλλιόπη, η οποία σε έκανε να αισθανθείς άνετα και το όπως είχα ξαναπεί δεν σε έκανε να σε κρίνει. Δεν σε έκρινε, πολύ βασικό. Είναι πάρα πολύ έτσι. Μας βοήθησε πάρα πολύ να έχουμε κάτι στο πίσω μέρος του μυαλού μας που μπορεί. Είναι λίγο σαν τη μέρα της μαρμότας, έτσι. Μπορεί την πρώτη φορά να το κάνεις λάθος και μετά σκέφτεσαι το έχουμε συζητήσει, κάτι να το ξαναπροσπαθήσω. Και συνεχώς να το βελτιώνεις. Και έχεις αυτό το μια ρουτίνα που τρέχει στο μυαλό σου και μπορείς να τα βελτιώσεις με αυτά που πήρες στα ερωτήματα. Για μένα θα έπρεπε να είναι υποχρεωτικό όλοι οι γονείς να έρχονται στη σχολή γονέων του σχολείου και όχι μόνο. Δεν είναι μια σχολή που απλά ακούς πληροφορίες, παίρνεις πληροφορίες και για να κάνεις πράγματα. Γίνονται πολύ βιωματικά όλα αυτά, τα κάνεις εσύ, τα βιώνεις εσύ. Νομίζω ότι όλοι πρέπει να πηγαίνουν. Έφευγα από εδώ και ήμουν άλλος άνθρωπος. Μαγικά μέσα στα πρώτα 5 λεπτά τα ξεχνούσα όλα και μετά ήταν, ούτε ξέρω, ήταν 2 ώρες, ήταν 1,5 ώρα. Ούτε ξέρω, ήταν έτσι ένας πολύ ωραίος χρόνος που μετά έφευγα πιο ανάλαφρη.